Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα ξαναπαίξουμε το House Flipper σε ένα υπέροχο μέρος, κάπου στην Αμερική από όσο νομίζω, και ας μην τα πω λίγο αλογώ και ας ξεκινήσουμε. Οπότε θυμάμαστε εδώ πέρα είναι το laptop, στο οποίο μπορούμε να βρούμε κάποιες δουλειές. Ας δούμε. Έχουμε μία δουλειά. Ας διαβάσουμε. Hello again. Thanks for your help last time. Since you did so well, I have another job for you. I helped my friend buy her new home, and it seems she needs more help unpacking her stuff. You can read the messages by yourself. Take care. Tom, me. Hi Tom, I love the house. So crazy. I lived in my old place for so long that I forgot how much work comes with moving houses. Where does all this stuff come from? Αυτό το tough BH δεν ξέρω τι σημαίνει. Άμα ξέρετε γράψτε μου κάτω στα comment. I wish I could hire someone to do the unpacking for me. Actually, it's not a bad idea. Maybe you know someone. Yes, me. You know. Ξεκινήσουμε αυτή τη δουλειά και μόλις φτάσαμε σε ένα μικρό ροζ σπιτάκι, αλλά ωραίο θα έλεγα. Καταρχάς βλέπουμε έναν κάδο που είναι πολύ μέσα. Εγώ θα τον βάλω εδώ και άμα θέλεις τον αλλάξει. Λοιπόν, ας δούμε τι δουλειές έχουμε τώρα. Τώρα δεν έχουμε καμία δουλειά, αλλά και εμένα η δουλειά μου τώρα είναι να πετάξω αυτή τη σακούλα σκουπιδιών. Αυτό δεν ξέρω αν πετυχαίνεται. Δεν νομίζω. Αλλά μπορεί να πουλιέται. Ούτε πουλιέται. Οπότε την αφήσω κάπου εδώ κάτω ώστε να τη δει όταν έρθει. Καταρχάς ξεκινάμε με πλύσιμο. Γιατί κάποιος από ό,τι φαίνεται είχε βρώμικες μπότες ή παπούτσια. Ελπίζω να μην έγινε κάποια διάρρηξη για καλό μας. Ποιος έκλεισε το κάδο? Εγώ τον έκλεισα. Δεν θυμάμαι τίποτα τέτοιο. Αυτό ας το βάλουμε κάπως έτσι. Αυτό θα το βάλουμε πάνω εδώ. Και ήρθε η ώρα που είμαι στο σπίτι. Όχ, με παίρνει αυτή. Για να δούμε. Hi, it's June. Tom told me you are my unpacking person. I'm calling to apologize for the state of the house. I didn't expect him to act so fast, and I left quite a mess on my way out. Or maybe. Gosh, I feel a bit awkward to ask, but since you're already dealing with my stuff, could you also clean the house? You may need to, I'm afraid, to make space for my things. Can't believe living out of boxes finally ends today. Thank you so much for your help. Bye. Από ό,τι κατάλαβα, νομίζω ότι έκλεισα το τηλέφωνο κατά λάθος. Δηλαδή, sorry, πραγματικά δεν το ήθελα. Αλλά τουλάχιστον μας λέει το μήνυμα ώστε να ξέρουμε ή να μην μας αφήσει έτσι. Γιατί όντως κατά λάθος το έκλεισα, ενώ δεν ήθελα. Αλλά δεν πειράζει, μιας που μας έστειλε μήνυμα και τώρα ξέρουμε. Θα κάνουμε τη δουλειά μας. Αυτά βρίσκονται σε άλλο χώρο. Ή όχι. Όχι, όλα είναι ο ίδιος χώρος. Οπότε ας καθαρίσουμε. Πετάμε τη σακούλα και τώρα εδώ.
και έχουν μείνει 12 σκουπίδια. Εδώ έχουμε πολλά και εδώ έχουμε πάρα πολλά. Πήραμε ένα perk point. You gained enough experience in collecting trash to get your first perk point. To use it, press tab and go to the perks tab. Don't be afraid to experiment. You can always press reset and assign your points to different perks. Οκ. Μας έχει μείνει ένα σκουπίδι το οποίο νομίζω είναι αυτό. Ναι, ήταν αυτό. Για ποιο λόγο έχουμε ένα καπέλο? Το βλέπω το όλοι σας, έτσι. Νομίζω πως έχει μπαγκάρει. Γιατί δεν νομίζω να κάνω εγώ κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω αν έχει μπαγκάρει. Αλλά είναι πολύ ωραίο να έχεις ένα καπέλο. Αλλά δεν νομίζω να είναι και τόσο αληθινό. Αλλά ποιον πειράζει. Είδατε τώρα τον LeBron James. Είδατε. Δηλαδή, ποιος άλλος το έκανε αυτό? Ήρθα να ανοίξουμε τις κούτες. Φυσικά πρώτα ξεκινάμε από τις μεγάλες και τελειώνουμε στις μικρές. Θα φτιάξουμε πρώτα τις καρέγλες, γιατί μπορεί να μας δώσει κάτι που να θέλει και χώρο. Και ας δούμε. Έχουμε ένα ράφι το οποίο δεν ξέρω όμως πού θα μπαίνει. Γιατί τα έχει κάνει και χάλια. Δεν έχει κάνει ωραία διαρρύθμιση, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Και ακόμη ένα. Φυσικά. Έτοιμο. Θα μας δώσει πράγματα για εδώ πέρα. Σωστά. Και ακόμη έναν φάκελο. Το βάλουμε εδώ. Εδώ πέρα μας δίνει κάποιες μπογιές από ό,τι καταλαβαίνω. Μάλλον. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Το αφήσω όλα εδώ απλά. Γιατί είναι δικά της πράγματα. Μην τα πάω κάπου και μετά τα ψάχνει η κοπελιά. Βάζουμε εκεί και είμαστε όλα good. Εδώ πέρα έχουμε πάρα πολλά πράγματα από ό,τι βλέπετε. Έχουμε ένα τηγάνι που μάλλον μπαίνει εδώ. Μια κατσαρόλα που μάλλον και αυτή μάλλον μπαίνει εδώ. Και άλλο ένα μικρό κατσαρολάκι. Οπότε ξαναπώ ότι μάλλον μπαίνει εδώ. Και αυτό, χώρες ανακριβώς, κλείνουμε. Ήρθα να δούμε εδώ πέρα. Αφού πρώτα το μετακινήσουμε και το αλλάξουμε πορεία, σε μια καφετιέρα, που όταν θες να τη βάλουμε έτσι γωνιακά και ένα φόρο μικροκυμάτων. Αυτό τώρα δεν βοηθάει και πάρα πολύ. Το βάλουμε εδώ για να αλλάξουμε θέση σε αυτό. Το βάλουμε εδώ αυτό. Γιατί ο φόρος μικροκυμάτων είναι τεράστιος. Οπότε βλέπετε. Οπότε ναι. Εδώ πέρα μάλλον θα μας δώσει κουτάκια. Κούπες, κουτάκια. Μάλλον στο επόμενο θα μας δώσει κουτάκια. Και νομίζω έμεινε ακόμη μια κούπα. Ναι. Και εδώ πέρα θα μας δώσει μάλλον τα κουτάκια που σας έλεγα.
Να τα. Και εδώ έχουμε ένα βιβλίο. Το βάλουμε εδώ πάνω. Και τώρα, αφού τελειώσαμε από εδώ πέρα, πάμε σε ένα επόμενο δωμάτιο. Εδώ δεν έχει τίποτα. Αλλά εδώ έχει πολλά πράγματα. Πρέπει να πουλήσουμε αυτό και να πετάξουμε όλα αυτά. Ας ανοίξουμε τις πόρτες και ας πετάξουμε τα σκουπίδια. Δεν πειράζει που δεν μπήκε. Εδώ πέρα βγαίνουμε έξω νομίζω. Ωραία. Ας πούμε εδώ τώρα. Και ας δούμε. Καταρχάς το χαλάκι δεν είναι καθόλου ωραία. Πρέπει να είναι εδώ έτσι. Αυτά αποκλείεται να είναι εδώ πέρα. Αυτά πρέπει να είναι εδώ κάτω. Γιατί είμαι και... Γιατί εγώ δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι καθόλου. Ποτέ. Αυτό το χαρτάκι το πάρουμε. Θα το βάλουμε εδώ πάνω. Αυτό λέω να μην το κλείσω γιατί μάλλον κάποιο λόγο μας το έχει ανοιχτό. Και ας δούμε. Έχω ένα παπάκι το οποίο το βάλω μέσα στην μπανιέρα. Αυτό δεν βλέπω και δεν καταλαβαίνω τι είναι. Μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω πολύ λίγο, δηλαδή με κάποιο κραγιόν ή κάτι τέτοια. Πάλι το ίδιο. Πάλι κάτι ανακαλυτικό. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Κολόνια νομίζω είναι. Αυτό είναι μια κρέμα. Δεν είναι ακόμα μια κρέμα. Μας λέει ότι μπορούμε να τελειώσουμε τη δουλειά, αλλά εμείς ποτέ δεν τελειώνουμε έτσι τη δουλειά. Εδώ πέρα μάλλον θα μας δώσει τα χαρτιά. Σας το είπα. Τώρα θα μας δώσει ένα ροζ. Ένα άσπρο. Αυτό βέβαια δεν ξέρω αν θα χωρέσει. Νομίζω χωράει. Ας αφήσουμε εδώ πέρα. Και σπάμε λίγο τα χαρτιά, μα μπορούμε ένα τσακ πιο πίσω. Ώστε να μπει και αυτό, μην το αφήσουμε απ' έξω. Να, είδατε, και τώρα κλείνει το τουλάπι, έτσι. Ναι ρε φίλε. Το φως είναι κλειστό, ωραία. Σκόνω από εδώ πέρα και νομίζω ότι είναι το τελευταίο δωμάτιο. Μάλλον. Πέρα έχει πολλά πράγματα. Τώρα τον έχει πολλά σκουπίδια. Τα οποία θα μαζέψουμε βεβαίως. Τέλος. Βαλίτια πρέπει να μπει στη θέση της. Κλείνουμε τη ντουλάπα. Και εδώ πέρα μάλλον θα έχει κάποια πορτρέτα. Όχι, έχει ένα κερί. Και μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω θα έχει και άλλα κεριά, έτσι. Όχι, έχει καταρχάς ένα ρολόι. Το οποίο τελειώσει κάλλιστα εκεί πέρα. Έχει ένα πίνακα. Έχει έναν ακόμα πίνακα. Και έχει ακόμα έναν πίνακα. Αλλά λέω πίνακας να μπει εδώ. Άμα συμφωνείτε πείτε μου στα σχόλια.
βάζουμε και τα βιβλία κανονικά ώστε να χωρέσουν. Και έμεινε ένα τελευταίο κουτάκι, το οποίο αναρωτιέμαι τι θα έχει μέσα. Έχει ένα βάζο που μάλλον μπαίνουν εδώ πέρα γιατί είναι δίπλα. Ό,τι έχει εδώ μέσα. Τέλος, αυτό θα πάμε λίγο πιο εδώ. Και τη βαλίτσα θα έλεγα να μπει εδώ. Πιο τακτοποιημένα και ωραία. Νομίζω τελειώσαμε. 3 αστέρια. Οπότε είμαστε έτοιμοι να φύγουμε, αφού πετάξουμε βέβαια τις σακούλες που δεν πήγαν ποτέ μέσα στο κάδο. Και νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να τελειώσουμε αυτή τη δουλειά. Πήραμε 2.500, συγκεκριμένα 2.456 δολάρια. Από μέσα το κάναμε από έτσι, μεγάλη διαφορά πιστεύω. Ξεχάσαμε να κλείσουμε όμως ένα ντουλάπι. Αυτό είναι πολύ κακό πιστεύω. Και έτοιμο και αυτό το δωμάτιο, το κάναμε πολύ ωραίο. Hi, thank you. I was not expecting you to put in so much effort. OMG, you're my favorite human being right now. Let me know if you ever need help again. Definitely will. Ας δούμε τώρα αυτό που μας είπε για το perk. Έχουμε ένα perk εδώ. Μπορούμε να κάνουμε είτε αυτό, να παίρνουμε διπλάσια λεφτά, ή να παίρνουμε πιο πολλά σκουπίδια. Νομίζω πως αυτό είναι πολύ καλύτερο. Και κάποια στιγμή θα ήθελα να αρχίσουμε να φτιάχνουμε λίγο αυτό το σπίτι και να βγάλουμε λίγα περισσότερα λεφτά. Αλλά όλα αυτά θα γίνουν σε ένα επόμενο και μελλοντικό βίντεο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και κουδουνάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε βίντεο που ανεβαίνει και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.